εδόξαση. Το καιρό εκείνο οι στρατιώτε απήγαγον τον Ιησούν έσω της αυλής, ο εστί πρετόριον, και εσύ καλούσιν όλη την σπήραν, και ενδύσουσιν αυτόν πορφύρ, και περί τη θέασιν αυτόν πλέξαντες ακάθινο στέφανο, και ήρξαν να σπάζεστε αυτόν και λέγει, χαίρο βασιλεύς των Ιουδαίων, και έτυπτον αυτού την κεφαλή, καλά μου και νέπτιον αυτό, και τυθέντες τα γόνατα προς εκείνουν αυτό. Και ότε ενέπαιξαν αυτό, εξέλισαν αυτόν την πορφύρα, και ενέδυσαν αυτόν τα ημάτια τα ίδια, και εξάγουσιν αυτόν, ή να σταυρώσουν συν αυτόν, και αγαρεύσουσι παράγοντα τίνα, Σίμωνα Κυριναίων, ερχόμενον απ' αγρού, τον πατέρα Αλεξάνδρου και Ρούφου, ή να άρει των σταυρών αυτού, και φέρουσιν αυτόν επί Γολγοθά τόπον, ο εστί μεθερμηνευόμενον κρανίου τόπος, και έδιδουν αυτόν πίν εσμηνισμένον ίνων, ο δε ουκ έλαβε, και σταυρώσαντες αυτόν διεμέριζον τα ημάτια αυτού, βάλλοντες σκλήρων επ' αυτά, τη στιάρη, η δε ώρα τρίτη, και σταύρωσαν αυτόν, και είναι η επιγραφή της αιτίας αυτού επιγεγραμμένη, ο βασιλεύς των Ιουδαίων, και συν αυτός σταυρούς οι δύο ληστάς, ένα εκ δεξιών και ένα εξ ευωνίμων αυτού, και πληρώθη η γραφή λέγουσα, και μετά νόμον ελογίστη, και οι παραπορευόμενοι ευλασφήμουν αυτόν, κινούντας τας κεφαλάς αυτόν, και λέγοντες, ουά ο καταλύων των ναών, και εν τρισήν ημέρας οικοδομών, σώσον σε αυτόν, και κατάβαν του σταυρού. Ομοίως δε και οι αρχιερείς, επέζοντες προς αλλήλους, μετά των γραμματέων έλεγον, άλλους έσωσεν, εαυτόν ου δύνατεν σώσει, ο Χριστός, ο βασιλεύς του Ισραήλ, καταβάτω νυν από του σταυρού, ή να είδομεν και πιστεύσομεν αυτόν. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε,